Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στην εκπαιδευτική σειρά 10 λεπτά κήρυγμα. Στόχος της σειράς είναι να προσφέρει χρηστικές συμβουλές για διάφορα θέματα της πληροφορικής που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας και να τα εφαρμόσετε άμεσα, κερδίζοντας χρόνο και να γίνετε όσο το δυνατόν πιο παραγωγικοί. Σήμερα το θέμα μας είναι σχετικό με την ευκολία αναζήτησης πληροφοριών μας στο ίντερνετ. Αλήθεια, πόσο καλά ξέρετε να ψάχνετε? Πριν ξεκινήσουμε τις πρακτικές συμβουλές, θα ήθελα να περάσουμε πρώτα να δούμε κάποια χρήσιμα στοιχεία, όπως παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στο ίντερνετ η πληροφορία που υπάρχει είναι της τάξης των 5 εκατομμύριων τεραμπάιτ. Αυτό μπορεί να μην εντυπωσιάζει κάποιους που μπορεί να μην γνωρίζουν ακριβώς πόσο μεγάλο είναι ένα τεραμπάιτ. Η αλήθεια είναι ότι αν βάζαμε μόνο μέσα τραγούδια μορφής MP3, που είναι πολύ συνηθισμένη, θα μπορούσε να χωρέσει το 1 τεραμπάιτ γύρω στις 333.000 τραγούδια. Σε ταινίες γύρω στις 213. Σε κείμενο 1 τεραμπάιτ μπορεί να χωρέσει χοντρικά 8 φορές τη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου, που είναι και η μεγαλύτερη στον κόσμο. Οπότε τα 5 εκατομμύρια είναι πάρα πολλά στοιχεία. Όλα αυτά μοιράζονται σε 155 εκατομμύρια websites, σε 75 εκατομμύρια servers σε όλο τον κόσμο και δίνεται πρόσβαση σε 2 δισεκατομμύρια χρήστες παγκοσμίως. Όπως καταλαβαίνετε είναι πάρα πολύ μεγάλος ο όγκος, έτσι ώστε να είναι εύκολο για τον καθένα να έχει πρόσβαση στην πληροφορία που ψάχνει. Σε ό,τι αφορά τις μηχανές αναζήτησης, η Google είναι η πιο δημοφιλής μηχανή, με ποσοστό άνω του 90% παγκοσμίως, με όμως μόλις καταχωρημένα στους καταλόγους της το 0,04% του περιεχομένου του παγκοσμιστού. Αυτό τι σημαίνει? Ότι τα περισσότερα από τα δεδομένα για τα οποία πριν αναφερθήκαμε δεν είναι προσβάσιμα μέσω των μηχανών αναζήτησης. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και αν φαίνεται μικρό αυτό το ποσοστό, στην πραγματικότητα μας δίνει πρόσβαση σε μια πληθώρα, σε ένα ωκεανό πληροφορίας, αρκεί να ξέρουμε πώς να αναζητήσουμε αυτό που ψάχνουμε. Και νομίζω ότι εδώ ήρθε η στιγμή να δούμε στην πράξη πώς θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανή αναζήτησής μας για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα και πιο εύκολα. Ξεκινώντας, το παράδειγμά μας θα είναι γύρω από την έρευνα στατιστικών στοιχείων για την εκπαίδευση στην Ελλάδα. Ο καθένας από εσάς αυτό που θα έκανε θα έδινε κάποιες λέξεις κλειδιά, γιατί έτσι ακριβώς λειτουργούν οι μηχανές αναζήτησης και η Google. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας να πληκτρολογείτε τις λέξεις κλειδιά, θα παρατηρήσετε ότι καθώς πληκτρολογείτε τις λέξεις κλειδιά εμφανίζονται κάποιες προτάσεις από προηγούμενους χρήστες οι οποίοι ξεκίνησαν να κάνουν μια αντίστοιχη έρευνα. Εάν για κάποιο λόγο δείτε ότι αυτό που εμφανίζεται στις συστάσεις είναι αυτό που ψάχνετε, μπορείτε απλά να το κλικάρετε. Εμείς θα συνεχίσουμε να πληκτρολογούμε. Λοιπόν, μόλις πατήσουμε το Enter, αυτό που εμφανίζεται είναι μια σειρά από αποτελέσματα, τα οποία ανάλογα με τις ρυθμίσεις που έχετε κάνει στη μηχανή αναζήτησή σας είναι περίπου 10 ή 20 σε κάθε σελίδα, με τον αριθμό των σελίδων να εμφανίζεται εδώ πέρα στο κάτω μέρος, ώστε να μπορείτε να έχετε πρόσβαση και στις επόμενες σελίδες των αποτελεσμάτων. Ποιο από όλα αυτά διαλέγουμε? Η αλήθεια είναι ότι οι έρευνες έχουν δείξει ότι αν είσαστε άντρας, συνήθως δεν θα προχωρήσετε περισσότερο από τη δεύτερη σελίδα αποτελεσμάτων. Ενώ αν είσαστε γυναίκα, είναι πολύ πιθανό να φτάσετε μέχρι την τέταρτη, πέμπτη, ίσως και έκτη σελίδα. Από εκεί και μετά, οι έρευνες έχουν δείξει ότι κανείς δεν ασχολείται με τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Η συγκεκριμένη αναζήτηση που κάναμε μας έδωσε 295.000 αποτελέσματα. Και στις πρώτες 6 σελίδες, να θεωρήσουμε το μέγιστο, μιλάμε για τα πρώτα 60 με 100 στοιχεία ανάλογα με τις ρυθμίσεις της μηχανής αναζήτησης. Αυτό σημαίνει ότι αν και το σύνολο είναι πάρα πολύ μεγάλο, τελικά εμείς δεν θα κοιτάξουμε παρά μόνο μόλις τα πρώτα αποτελέσματα. Αυτό είναι και που κάνει τα συμβουλές που θα δώσουμε στη συνέχεια μας χρηστικές, με τη λογική ότι αν λοιπόν θέλουμε να δούμε ποια από όλα αυτά τα αποτελέσματα καλύπτει τις ανάγκες αυτού που ψάχναμε, σίγουρα ο πρώτος τρόπος είναι ακριβώς να κλικάρουμε σε κάθε ένα από τα αποτελέσματα αυτά. Μια βασική συμβουλή είναι να προσπαθούμε να περιορίσουμε τον αριθμό των αποτελεσμάτων μας. Πώς? Ένας τρόπος είναι να αλλάξουμε τις λέξεις κλειδιά. Δηλαδή,
Αυτή τη στιγμή έχουμε δώσει τις λέξεις κλειδιά στατιστικά στοιχεία για την εκπαίδευση. Θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε στατιστικά στοιχεία για την ανώτατη εκπαίδευση. Τα 295.000 αποτελέσματα έχουν φιλτραριστεί πλέον σε 25.200 αποτελέσματα και τα λιγότερα. Ένα άλλο πράγμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να χρησιμοποιήσουμε διπλά εισαγωγικά στη φράση την οποία γράψαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα όπως βλέπετε λέει ότι δεν βρεθήκαν αποτελέσματα για τις λέξεις κλειδιά ενώ πριν είχαμε πάρει μερικές χιλιάδες. Γιατί αυτό? Γιατί το Google ψάχνει να βρει πλέον την φράση στατιστικά στοιχεία για την ανώτατη εκπαίδευση και όχι τις λέξεις που περιέχονται μέσα. Μπορούμε όμως με την ίδια λογική να ξεκινήσουμε και να προσαρμόσουμε λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε εγώ χρησιμοποίησα τη φράση έρευνα για την ανώτατη εκπαίδευση. Ξεκινήσαμε με τα στατιστικά στοιχεία, πήγαμε στο έρευνα και βλέπουμε ότι πλέον μιλάμε για 6 αποτελέσματα. Η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν ξέρει είτε στα 26.000, στα 200.000, στα 2 εκατομμύρια, είτε στα 6 αποτελέσματα που βρήκαμε ποιο είναι ακριβώς εκείνο το οποίο συνδυασμός ο οποίος θα μας δώσει την πληροφορία που θέλουμε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να γνωρίζουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε διαφορετικές λέξεις κλειδιά ή να δώσουμε στον Google να καταλάβει ότι δεν ψάχνουμε για λέξεις αλλά για μια συγκεκριμένη έκφραση. Ένα άλλο πράγμα που μπορείτε να κάνετε, θα γυρίσουμε πάλι στο γυρνάμε πάλι στα 25.000 μας αποτελέσματα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσετε ειδικές λέξεις κλειδιά, αφού όμως πρώτα γράψετε την ειδική έκφραση file type συνοδευόμενη από την άνω κάτω τελεία. Εδώ λοιπόν, αν συμπληρώσουμε τον κωδικό PPT, αυτό αναφέρεται στο ότι ψάχνουμε να βρούμε όχι ακριβώς ιστοσελίδες όπως μας εμφάνιζε κυρίως στο Google, αλλά αρχεία τύπου PowerPoint. Εννοείται ότι εδώ πέρα ο χρήστης πρέπει να γνωρίζει τις καταλήξεις των αρχείων που ψάχνει, οι οποίες νομίζετε είναι οι πιο δημοφιλείς, όπως είναι το PowerPoint ή όπως είναι το Doc για έγγραφα κειμένου, είτε το XLS για υπολογιστικά φύλλα Excel. Δεν μπορείτε να γράψετε περισσότερα από ένα κάθε φορά. Στην περίπτωσή μας, και έχοντας αφήσει την αναζήτηση συγκεκριμένων λέξεων κλειδιών αλλά σε τύπους αρχείων PowerPoint, πατώντας αναζήτηση, αυτό που θα πάρουμε είναι από τα προηγούμενα αποτελέσματα. Έχουμε τώρα 60, τα οποία όλα είναι της μορφής PowerPoint. Αυτό από εδώ και πέρα, αν επιλέξουμε, μας δίνει τη δυνατότητα να αποθηκεύσουμε το φάκελο αυτό. Μπορούμε να το βάλουμε στην επιφάνεια εργασίας μας και να το ανοίξουμε. Λοιπόν, αυτό είναι ένας άλλος τρόπος με τον οποίο κάποιος μπορεί να έχει πρόσβαση σε αποτελέσματα μέσω της μηχανής αναζήτησης, τα οποία αυτή τη φορά δεν περιορίζονται σε αποτελέσματα ιστοσελίδων, αλλά σε αποτελέσματα πλέον τύπου αρχείων. Εδώ αντίστοιχα μπορούμε να γράψουμε doc και να δούμε αν μέσα σε αυτά τα αποτελέσματα βρήκαμε 685 αποτελέσματα αρχείων της μορφής Word κειμένου. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε επίσης αρχείων τύπου PDF. Όλα αυτά δεν αποτελούν μια συγκεκριμένη λύση. Αυτό που πρέπει να κάνει ο κάθε χρήστης είναι να έχει υπόψη του όλες αυτές τις επιλογές και να τις συνδυάζει. Άρα, επιστρέφοντας στις χρηστικές συμβουλές για σήμερα, χρησιμοποιείτε περισσότερες λέξεις κλειδιά. Χρησιμοποιείτε διαφορετικές λέξεις κλειδιά. Εάν είναι δυνατόν και βρίσκετε πάρα πολλά αποτελέσματα, χρησιμοποιήστε φράσεις. Πώς? Χρησιμοποιώντας τις λέξεις αυτές μέσα σε διπλά εισαγωγικά. Προσέξτε, γιατί αν δεν βρείτε αποτελέσματα συγκεκριμένης φράσης, πρέπει να αλλάξετε φράση.
Κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε όλο αυτό το ωκεανό λοιπόν πληροφορίας που πούμε ότι υπάρχει στο ίντερνετ, η αγγλική γλώσσα είναι επικρατέστερη. Είναι πολύ πιθανόν κάποια πράγματα που ψάχνετε να μην υπάρχουν στην ελληνική γλώσσα, γιατί ακριβώς κάποιος δεν έγραψε στην ελληνική γλώσσα σχετική πληροφορία ή δεν μετέφρασε. Θα προτείνω πάντα, ειδικά για αυτούς που ξέρουν καλά αγγλικά, να δοκιμάζουν και την αντίστοιχη αναζήτηση χρησιμοποιώντας λέξεις και φράσεις στα αγγλικά. Να είστε σίγουροι ότι θα βρείτε πολύ περισσότερα στοιχεία. Και να θυμίσουμε και εδώ πέρα με τον ειδικό όρο file type, άνω κάτω τελεία, και ακολουθούμενο από τις καταλήξεις PDF, PPT, Doc, Excel, η μηχανή αναζήτηση του Google θα σας επιστρέψει όχι αποτελέσματα ιστοσελίδων, αλλά αποτελέσματα αρχείων. Αυτό λοιπόν ήταν τα 10 λεπτά κήρυγμα σχετικά με την αναζήτηση πληροφοριών στο ίντερνετ. Ελπίζω αυτή η πληροφορία να σας φάνηκε χρήσιμη και ελπίζω να σας δω και την επόμενη φορά. Καλή σας συνέχεια!